Μαριάννα, τι είναι το ΦΟΜΟΥΗ που βλέπω στη μισθοδοσία μου? Λοιπόν, ο φόρος μισθωτών υπηρεσιών είναι ένας φόρος που βαρύνει κάθε εργαζόμενο, ο οποίος λαμβάνει μισθό. Δηλαδή, όταν γίνεται μια συμφωνία με μια επιχείρηση, τον εργαζόμενο τον ενδιαφέρει τι θα λάβει στο τέλος του μήνα. Στην πραγματικότητα όμως, εκτός από τις κρατήσεις του ΙΚΑ, υπάρχει και ένας φόρος ο οποίος πληρώνεται στην εφορία. Τον κρατάμε από τον εργαζόμενο, αποδίδει η επιχείρηση στη φορολογική διοίκηση το ποσό αυτό, για να μην πληρώσει με το εκαθαριστικό του εργαζόμενο στο τέλος της χρονιάς, όταν πάει να κάνει φορολογική δήλωση δηλαδή. Αντί να βγει φόρος όπως βγαίνει σε επιχειρήσεις τη στιγμή εκείνη, έχει προπληρωθεί ο φόρος από τους εργαζόμενους για να μπορέσει να μην υπάρχει φόρος στη στιγμή της φορολογικής δήλωσης. Δηλαδή είναι ο φόρος που παρακρατήθηκε στα εκαθαριστικά παλιά και τώρα μέσω ίντερνετ, και φόρος που αναλογίζει στο ποσό, φόρος που παρακρατήθηκε. Αυτός ο φόρος κάθε μήνα παρακρατείται από την επιχείρηση για λογαριασμό του εργαζόμενου. Κάποιος ο οποίος λαμβάνει το βασικό μισθό, δεν γίνεται παρακράτηση φόρου. Δηλαδή η λογική είναι ότι ένα ποσό μέχρι π.χ. 10.000 ευρώ είναι αφορολόγητο, άρα όταν υπάρχει ο βασικός μισθός δεν υπάρχει και παρακράτηση συνήθως φόρου.